Η εταιρεία Genox ειδικεύεται στην παραγωγή επαγγελματικών ψυγείων και ανοξίδωτων κατασκευών. Σε αυτό το βίντεο, η εταιρεία Genox θα σας παρουσιάσει τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά των ψυγείων, πάγκων και θαλάμων. Η παρουσίαση είναι ενδεικτική και αφορά όλα τα μοντέλα της εταιρείας. Τα κύρια μέρη που απαρτίζουν την κατασκευή και έρχονται σε επαφή με τα προϊόντα είναι κατασκευασμένα από ανοξίδωτο χάλιβα AISI 304 18/10 ή από μη τοξικό πλαστικό. Το ψυκτικό υγρό και η πολυουρεθάνη είναι σύμβατα με την ισχύουσα νομοθεσία. Επίσης, δίνεται η δυνατότητα εύκολης προσαρμογής ανοξίδωτου καπακιού ή άλλης επιφάνειας, για παράδειγμα μάρμαρο ή γρανίτη. Οι πόρτες είναι κατασκευασμένες με επαναφορά. Είναι ιδιαίτερα ανθεκτικές ώστε να αντέχουν σε σκληρή επαγγελματική χρήση. Οι σχάρες είναι ανοξίδωτες, μεταβαλλόμενου ύψους που στηρίζονται σε κουμποτή σκαλιέρα. Δεν εφάπτονται στα τυχώματα του ψυγείου, ώστε να μην εμποδίζεται η διανομή ψήξης. Στις πόρτες υπάρχει δυνατότητα εφαρμογής δίσκων, λεκανών GN ή λαμαρίνες 40x60. Τα πόδια είναι ανοξίδωτα, ρυθμιζόμενου ύψους, με ειδικό PVC στο εσωτερικό τους για την ασφάλεια από το ηλεκτρικό ρεύμα. Ο χειρισμός της λειτουργίας του ψυγείου γίνεται με τη βοήθεια του ψηφιακού θερμοστάτη, ο οποίος αποτελείται από τα εξής μέρη: την οθόνη όπου εμφανίζονται οι διάφορες λειτουργίες της συσκευής, το πληκτρολόγιο και τις ενδεικτικές λιχνίες. Η απόψυξη ελέγχεται ηλεκτρονικά. Κατά τη διαδικασία του defrost, το νερό συλλέγεται και εξατμίζεται αυτόματα. Η νέα σειρά ψυγείων της εταιρείας Genox είναι κατασκευασμένη έτσι ώστε να δίνει στο χρήστη τη δυνατότητα να συναρμολογήσει και να αποσυναρμολογήσει τα μέρη του ψυγείου εύκολα, χωρίς να έχει ειδικές τεχνικές γνώσεις και χωρίς τη χρήση ειδικών εργαλείων. Η εύκολη αποσυναρμολόγηση δίνει δυνατότητα εύκολης πρόσβασης στον τεχνικό σε περίπτωση συντήρησης. Οι κολόνες του ψυγείου, κάθετες και οριζόντιες, μπορούν εύκολα με μία κίνηση να αφαιρεθούν. Με την ίδια ευκολία, ο χρήστης μπορεί να ξεκουμπώσει και να βγάλει με μία κίνηση τους οδηγούς, τις κολόνες και ό,τι άλλο εξάρτημα θεωρεί απαραίτητο για τον καθαρισμό και τη συντήρηση του ψυγείου. Τα ψυγεία πάγκοι και θάλαμοι διαθέτουν κουμποτά λάστιχα με υγειονομικές πλευρές που λόγω του σχεδιασμού τους καθαρίζουν πολύ εύκολα. Όλες οι εσωτερικές επιφάνειες είναι στρογγυλεμένες, ώστε να αποφευχθεί η πιθανότητα τραυματισμού. Έτσι, η απουσία αιχμηρών μερών οδηγεί σε γρήγορο και αποδοτικό καθαρισμό του ψυγείου. Genox, βιομηχανία επαγγελματικών ψυγείων και ανοξίδωτων κατασκευών. Ποιότητα που ξεχωρίζει. Η εταιρεία Genox ειδικεύεται στην παραγωγή επαγγελματικών ψυγείων και ανοξίδωτων κατασκευών. Με έδρα το Αιγίνιο Πιερίας, απέχει λίγα χιλιόμετρα από την Εθνική Οδό Θεσσαλονίκης Αθήνας και μπορεί να προμηθεύσει άμεσα τα προϊόντα της στην ελληνική και τη διεθνή αγορά.
Από το 1983, ο επαγγελματισμός, η αξιοπιστία και η σοβαρότητα αποτέλεσαν για την Genox τα κύρια συστατικά, ώστε να εξελιχθεί πρωτοπόρος στον κλάδο της. Με τη συνεχή παρουσία σε διεθνείς και πανελλήνιες εκθέσεις, η εταιρεία ενημερώνεται για όλες τις νέες εξελίξεις του κλάδου. Η Genox παραμένει σταθερά πιστή στην ποιότητα, καθώς έχει πιστοποιηθεί με το διεθνές πιστοποιητικό ISO 9001-2000. Οι σύγχρονες εγκαταστάσεις, σε συνδυασμό με τα υπερσύγχρονα μηχανήματα, δίνουν τη δυνατότητα στη Genox να ικανοποιήσει και τους πιο απαιτητικούς πελάτες. Οι εγκαταστάσεις περιλαμβάνουν το κτίριο διοίκησης, τη βιομηχανική μονάδα και την αποθήκη έτοιμων προϊόντων. Τα σύγχρονα μηχανήματα CNC που διαθέτει η εταιρεία εξασφαλίζουν τη σταθερή και υψηλών προδιαγραφών ποιότητα. Ο προγραμματισμός της παραγωγής μέσω software και συστημάτων CAD/CAM υψηλής τεχνολογίας εξασφαλίζει τη συνέπεια στην παράδοση των προϊόντων και τη δυνατότητα για μαζική παραγωγή. Το εξειδικευμένο προσωπικό καταγράφει τις ανάγκες κάθε πελάτη, ενώ οι εργαζόμενοι σε όλα τα τμήματα εργάζονται με μεράκι και υψηλή τεχνογνωσία για την παραγωγή επαγγελματικών ψυγείων και ανοξίδωτων κατασκευών. Όλες οι κατασκευές αποστέλλονται έτοιμες για χρήση αφού έχουν δοκιμαστεί και έχουν περάσει επιτυχώς όλους τους απαραίτητους ελέγχους. Όλες οι κατασκευές παράγονται με ανοξίδωτο χάλιβα AISI 304-1810 και με υλικά πρώτης διαλογής φιλικά προς το περιβάλλον, σύμφωνα με τις νέες τεχνολογίες, και είναι πιστοποιημένα με CE, ακολουθώντας όλους τους διεθνείς και ευρωπαϊκούς κανονισμούς. Οι καινοτομίες που αναπτύσσει η Genox παρέχουν ευελιξία στον επαγγελματία και δίνουν τη δυνατότητα για πολλαπλές χρήσεις των προϊόντων. Σαν αποτέλεσμα όλων αυτών, η Genox έχει δημιουργήσει μια σειρά προϊόντων υψηλής ποιότητας με σύγχρονο σχεδιασμό και εργονομία στους χώρους. Τα νέα προϊόντα είναι πατενταρισμένα με δίπλωμα ευρεσιτεχνίας από τον Οργανισμό Βιομηχανικής Ιδιοκτησίας. Η Genox μπορεί να δώσει ολοκληρωμένες λύσεις στα επαγγελματικά ψυγεία και στις ανοξίδωτες κατασκευές, με γνώμονα την ικανοποίηση των αναγκών των πελατών της. Με καινοτόμα προϊόντα που τηρούν όλες τις σύγχρονες τεχνικές προδιαγραφές. Με πολύχρονη εμπειρία στο χώρο. Genox. Βιομηχανία επαγγελματικών ψυγείων και ανοξίδωτων κατασκευών. Ποιότητα που ξεχωρίζει.